Γεια σας. Η σημερινή διάλεξη, έκτη στη σειρά σελίδες ιστορίας, είναι συνέχεια της προηγούμενης διάλεξης που είχε σαν θέμα τις απαρχές του χριστιανισμού. Στην παρούσα διάλεξη θα μιλήσουμε για τις αιρέσεις και την πορεία προς το χριστιανισμό που γνωρίζουμε σήμερα. Τα περιεχόμενα της διάλεξης εν συντομία είναι μία σύντομη εισαγωγή, η πολυμορφία του χριστιανισμού κατά τους πρώτους αιώνες της χρονολογίας μας, οι κυριότερες αιρέσεις, η πάλη για την επικράτηση της Ορθοδοξίας και ο ρόλος των Οικουμενικών Συνόδων. Στη συνέχεια θα αναφερθούμε στην οικονομαχία και τέλος πολύ σύντομα στο σχίσμα των εκκλησιών, την θρησκευτική μεταρρύθμιση στη Δυτική Ευρώπη, το διαφωτισμό και θα καταλήξουμε σε συμπεράσματα. Ο ορισμός που δίνει η επίσημη Εκκλησία για την αίρεση είναι ότι αίρεση είναι η θρησκευτική διδασκαλία που παρεκκλίνει από τη γνήσια και αυθεντική χριστιανική πίστη και επομένως πλανεμένη, αντορθόδοξη και αντιχριστιανική. Έχει ενδιαφέρον ότι η ελληνική λέξη αίρεση κυριολεκτικά σημαίνει επιλογή. Η τροποποίηση του νοήματος αυτής της ελληνικής λέξης εμπεριέχει όλη τη δραματική πορεία της καθιέρωσης του χριστιανισμού που γνωρίζουμε σήμερα. Κατά τους πρώτους αιώνες της χρονολογίας μας, δηλαδή μετά Χριστόν, σε διάφορες περιοχές της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας δημιουργήθηκαν θρησκευτικά κινήματα με διαφορετικές μορφές και τάσεις. Στην προηγούμενη διάλεξη δώσαμε μια πρώτη εικόνα αυτών των κινημάτων. Ορισμένα από τα κινήματα αυτά είχαν σαν σημείο αναφορά στο Χριστό. Χωρίς όμως να αποδέχονται μια ενιαία θεώρηση για τη φύση ή την προσωπικότητα του Ιησού. Πολλά από τα κινήματα αυτά ήταν σέκτες που είχαν μικρή διάρκεια, ενώ άλλα κατόρθωσαν να επιβιώσουν για μακρύτερο χρονικό διάστημα. Αυτά όμως που απετέλεσαν στη συνέχεια διακεκριμένες αιρέσεις είναι διδασκαλίες που εκπορεύθηκαν από ιερωμένους με πλατιά μόρφωση και βαθύ φιλοσοφικό προβληματισμό. Θα αναφερθούμε πρώτα στο γνωστικισμό. Ο γνωστικισμός είναι μια μορφή πρώιμης χριστιανικής διδασκαλίας που αναπτύχθηκε τους πρώτους αιώνες της χρονολογίας μας. Οι γνωστικοί ήταν άτομα με μόρφωση και γνώστες των κυριότερων φιλοσοφικών ρευμάτων της εποχής τους. Προωθούσαν την έννοια ενός ριζοσπαστικού δεισμού, το καλό και το κακό που αναφέραμε και στην προηγούμενη διάλεξη και που είναι προϊόν των ανατολικών θρησκευτικών αντιλήψεων. Οι γνωστικοί θεωρούν ότι το καλό, εντός εισαγωγικών, αντιστοιχεί στο υπέρτατο άειλοον, ενώ το κακό, πάλι εντός εισαγωγικών, περιέχεται στη φθαρτή ύλη. Έχουμε αναφέρει και τις νεοπλατωνικές θεωρίες για το εν νους ψυχή σε αντιδιαστολή με την ύλη. Οι γνωστικοί πίστευαν ότι το υπέρτατο άειλοον κάποια στιγμή κατεσκεύασε ένα δημιουργό, ο οποίος στη συνέχεια έκανε το λάθος, εντός εισαγωγικών γι' αυτό, να δημιουργήσει την ύλη. Ως εκπρόσωπος του κακού, η φθαρτή ύλη πρέπει με την επιδίωξη της αρετής να καταφέρει να επανέλθει στην αρχική άειλη κατάσταση και έτσι να ενωθεί με το καλό. Βλέπουμε σε επανάληψη τη θεωρία του προπατορικού αμαρτήματος της βίβλου και την επάνωδο στον παράδεισο. Ή για να το πούμε αλλιώς, βλέπουμε το πόσο ο ανατολικής προέλευσης δεισμός προσπαθεί να εισχωρήσει στις θρησκευτικές αντιλήψεις του ελληνορωμαϊκού κόσμου. Τούτο βέβαια δεν σημαίνει ότι ο δεισμός είναι απολύτως απόν στον ελληνορωμαϊκό κόσμο, καθώς και ο ίδιος ο Πλάτων αναφέρεται στην έννοια του υπέρτατου όντως σε αντιδιαστολή με την ύλη. Επίσης, η έννοια του ενδιάμεσου δημιουργού των γνωστικών ανταρακλά τα διάφορα επίπεδα του ενός νου ψυχής των νεοπλατωνικών. Είναι κυρίως
ο τρόπος ερμηνείας και προσέγγισης που διαφέρει ανάμεσα στις δύο αντιλήψεις. Ο γνωστικισμός ήρθε σε σύγκρουση με το πλειοψηφικό χριστιανικό ρεύμα που, όπως είπαμε, αντανακλά ως επιτοπλίστων αντιλήψεις που τέριαζαν περισσότερο στον ελληνορωμαϊκό κόσμο και γι' αυτό επεκράτησαν. Ο κυρίαρχος χριστιανισμός, ιδιαίτερα όταν έγινε επίσημη θρησκεία, κατεδίκασε τον γνωστικισμό ως αίρεση και φρόντισε να καταστρέψει τη γραμματεία των γνωστικών. Μέρος της γραμματείας των γνωστικών μας ήταν γνωστή μέσω των γραπτών των πατέρων της Εκκλησίας, οι οποίοι αναφέρονταν στους γνωστικούς για να καταπολεμήσουν τις θεωρίες τους. Όμως το 1945 στην περιοχή Ναγκ Χαμαντί της Αιγύπτου, το αρχαίο χινοβόσκιο της εξελληνισμένης Αιγύπτου, βλέπουμε εδώ στο χάρτη που είναι το Ναγκ Χαμαντί, έτσι λεγόταν χινοβόσκιο μέχρι την κατάληψη της Αιγύπτου από τους Άραβες. Ανακαλύφθηκε λοιπόν εκεί πέρα τυχαία ένα θαμμένο πιθάρι γεμάτο από μια πληθώρα παπύρων με γραπτά των γνωστικών, που επέτρεψε στους ερευνητές να γνωρίσουν από πρώτο χέρι τις θεωρίες των γνωστικών. Οι γνωστικοί στην προσπάθειά τους να ενωθούν με το άειλο υπέρτατο όν και να απαλλαχθούν από την ύλη, έφταναν και σε ακρότητες, όπως το να κηρύσουν την απόλυτη αγνότητα και την αγαμία, δημιουργώντας έτσι κοινωνικά προβλήματα ή να ταλαιπωρούν με πολλούς τρόπους το σώμα τους. Υπήρχε και μια άλλη κατηγορία γνωστικών που βρήκαν ένα βολικό τρόπο να καταδικάσουν την ύλη, πιστεύοντας ότι η άνευφορίων επίδοση στις ειδονές καταστρέφει την ύλη. Έτσι βολεύονταν με το να φθείρουν την ύλη με όργια και σεξουαλική ελευθεριότητα. Δεν ξέρουμε αν υπήρξε πράγματι τέτοια κατηγορία των γνωστικών ή είναι απλώς κατηγορίες των εχθρών τους. Ένα από τα κύρια σημεία αντίθεσης του πλειοψηφικού χριστιανισμού με τον γνωστικισμό ήταν ότι ο γνωστικισμός θεωρούσε ότι ο Χριστός δεν ενανθρωπίστηκε. Επομένως και ούτε μαρτύρησε, δηλαδή δεν σταυρώθηκε και δεν αναστήθηκε, αλλά ήταν απλώς ένα όν που πήρε ανθρώπινη μορφή για να επικοινωνήσει με τους ανθρώπους. Επίσης οι γνωστικοί πίστευαν ότι η πορεία προς την σωτηρία ήταν προσωπική και όχι κοινωνική υπόθεση, απαρνούμενη με αυτόν τον τρόπο την Εκκλησία και την εκκλησιαστική ιεραρχία. Όπως ήταν επόμενο, η καταδίκη τους ως αίρεση ήταν αναπόφευκτη. Πάντως θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο χριστιανισμός του σήμερα κράτησε κάποια στοιχεία του γνωστικισμού, καθώς ο μοναχισμός και η αγαμία στα στελέχη της Εκκλησίας αντανακλούν απόψεις των γνωστικών. Το πρώτο χριστιανικό κίνημα, όπως είπαμε και στην προηγούμενη διάλεξη, είναι η διδασκαλία του ίδιου του Ναζωραίου που απευθυνόταν στην Ιουδαϊκή φτωχολογιά και είχε διαφορετικό περιεχόμενο από τον χριστιανισμό που αναπτύχθηκε αργότερα, ιδιαίτερα μετά τον Παύλο και τον προσιλητισμό στον χριστιανισμό των εθνικών, δηλαδή των μη Ιουδαίων. Ανάλογα με την περιοχή και τις συνήθειες των κατοίκων κάθε επαρχίας της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, το χριστιανικό κίνημα πήρε διαφορετική μορφή, τόση ώστε και η ίδια η φύση του Ιησού να εκλαμβάνεται διαφορετικά από κάθε κοινωνική ομάδα. Επιπλέον, μορφωμένοι διδάσκαλοι των χριστιανών, στην προσπάθειά τους να προσελκύσουν καινούριους πιστούς, επιδίδονταν σε διαφορετικές προσεγγίσεις της χριστιανικής θεωρίας και πράξης. Όταν ο χριστιανισμός έγινε ελεύθερη θρησκεία, επί Μεγάλου Κωνσταντίνου εννοώ, και αργότερα κυρίαρχη θρησκεία, επί Θεοδοσίου του Πρώτου, είχε να αντιμετωπίσει την πασπερμία των χριστιανικών σεκτών και την ανάγκη για την καθιέρωση μιας και μοναδικής χριστιανικής θεωρίας και πράξης.
Προς το σκοπό αυτό ο Μέγας Κωνσταντίνος συγκάλεσε την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο στην Νίκαια της Βυθινίας το 325 μετά Χριστόν, προϊόν της οποίας ήταν η πρώτη σύνθεση του συμβόλου της πίστεως και η καταδίκη του αριανισμού. Θα πούμε παρακάτω για τον αριανισμό. Μια μικρή παρένθεση εδώ να αναφερθούμε στη Νίκαια της Βυθινίας, αυτή την πόλη με τη μακραίωνη ιστορία, της οποίας το όνομα παρέφεραν οι Τούρκοι και την ονομάζουν Ισνίκ. Η Νίκαια ήταν απικία των Λοκρών. Βλέπουμε εδώ πέρα την λίμνη Ισνίκ, η οποία βρίσκεται κοντά στη θάλασσα της Προποντίδος, και η πόλη της Νίκαιας βρίσκεται ακριβώς στα όρια της λίμνης Ισνίκ. Η Νίκαια ήταν απικία των Λοκρών. Η αρχαία λοκρική Νίκαια βρισκόταν κοντά στις Θερμοπύλες. Επίσης να πούμε ότι η Βυθινία ήταν κοιτίδα των Οθωμανών, γιατί εκεί δημιουργήθηκε το πρώτο Οθωμανικό Εμμυράτο που εξελίχθηκε σε αυτοκρατορία. Η Νίκαια επίσης ήταν πρωτεύουσα της ομώνυμης Βυζαντινής Αυτοκρατορίας μετά την κατάληψη της Κωνσταντινούπολης από τους Φράγκους το 1204. Κλείνοντας την παρένθεση για την ιστορική αυτή πόλη της Νίκαιας της Βυθινίας, θα προχωρήσουμε παρακάτω για να μιλήσουμε για τον αριανισμό. Ο αριανισμός είναι η διδασκαλία που δίδαξε ο Άριος. Ο Άριος έζησε από το 200, γεννήθηκε περίπου το 250 και πέθανε το 336 μετά Χριστόν. Ο Άριος ήταν ένας μορφωμένος χριστιανός, πρωτοπρεσβύτερος, δηλαδή υψηλά ιστάμενος στην εκκλησιαστική ιεραρχία. Γεννήθηκε στη Λιβύη, αλλά έδρασε κυρίως στην Αλεξάνδρεια. Η διδασκαλία του Αρίου, εν συντομία, εδράζεται στην άποψη ότι ο Χριστός δεν είναι διαχρονικά Θεός, αλλά δημιούργημα του Θεού, που δημιουργήθηκε σε κάποια χρονική στιγμή με συγκεκριμένο σκοπό, ενώ το Άγιο Πνεύμα είναι με τη σειρά το δημιούργημα του Χριστού. Βλέπουμε για μια ακόμη φορά μια χριστιανική θεωρία που αντανακλά την τριαδική θεωρία των νεοπλατωνικών με το εν νους ψυχή. Ως απόρρια της διδασκαλίας του Αρίου, ο Χριστός δεν είναι αιώνιος Θεός, αλλά δημιούργημα του ενός και μοναδικού υπερτάτου όντως, του μοναδικού Θεού, ο οποίος ήταν μόνος Θεός μέχρι τη στιγμή που δημιούργησε τον Χριστό, στον οποίο δόθηκε κάποια θεϊκή υπόσταση. Ο αριανισμός έχει μεγάλη απήχηση μεταξύ των κατοίκων της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Ιδιαίτερα όμως έχει απήχηση στους Γόθους. Οι Γόθοι πλην των Φράγκων υιοθέτησαν τον αριανισμό, που παρά την καταδίκη του από επανειλημμένες οικουμενικές συνόδους συνέχισε να αποτελεί για πολλούς αιώνες το κύριο δόγμα που ακολουθούσαν ανατολικοί και δυτικοί Γόθοι. Να πούμε στο σημείο αυτό, το έχουμε ξαναπεί και σε προηγούμενες διαλέξεις, ότι οι Γόθοι ήρθαν από τη Σκανδιναβική Χερσόνησο κάποια στιγμή και απλώθηκαν σε ολόκληρη την Ευρώπη. Είναι πρόγονοι των σημερινών Γερμανών, ας πούμε, κατά προσέγγιση. Ο προσελητισμός των Γόθων έγινε, όπως αναφέραμε και σε προηγούμενη διάλεξη, από ένα μαθητή του Αρίου, τον Ουλφίλα. Ο Ουλφίλας έζησε από το 311 έως το 383 μετά Χριστόν, τον 4ο αιώνα δηλαδή. Ουλφίλας σημαίνει ο μικρός λύκος. Ο Ουλφίλας ήταν γνώστης της ελληνικής γλώσσας, πιθανότατα Έλληνας υιοθετημένος από τους Γόθους, ο οποίος μάλιστα συνέταξε και γοθικό αλφάβητο και μετέφρασε στα γοθικά τη βίβλο. Εδώ βλέπουμε ένα απόσπασμα από την βίβλο των Γόθων, γραμμένη στην γοθική γλώσσα, στην αρχαία γοθική γλώσσα και τη γοθική αλφάβητο. Οι Αριανοί
διαμάχη υπήρξε μία από τις μεγαλύτερες και σφοδρότερες εκκλησιαστικές διενέξεις με τραγικές πολιτικές προεκτάσεις. Το 395 έως 396 μετά Χριστόν, ένας μεγάλος όγκος Γόθων με αρχηγό τον Αλάρικο διέδραμε την ελληνική Χερσόνησο χωρίς αντίσταση, σκορπίζοντας την καταστροφή και προκαλώντας την ερήμωση και την από τότε παρακμή της κυρίως Ελλάδας. Η ανεμπόδιστη αυτή επιδρομή του Αλάρικου έχει δώσει λαβή σε πολλούς και αντικρουόμενους ισχυρισμούς περί των κινήτρων όλων των εμπλεκομένων. Έτσι εμπλέκεται ο φανατισμός των νεοφώτιστων Γόθων στο χριστιανισμό, τον αριαϊσμό δηλαδή, με την ούτως ή άλλως καταστροφική βαρβαρική μανία, η αδυναμία της Κωνσταντινούπολης να προστατεύσει επαρκώς τα εδάφη της μετά το θάνατο του Θεοδοσίου του Πρώτου, αλλά και η επιθυμία για οριστική εξάλληψη των απομεινάντων εστιών της παλιάς θρησκείας του 12ου δηλαδή στην Νότια Ελλάδα. Στην εικόνα αυτή βλέπετε μια φαντασιακή παράσταση της καταστροφής της Ρώμης από τους Γόθους και από δίπλα μια φαντασιακή παρέλαση των Γόθων στην Αθήνα. Η Αθήνα δεν καταστράφηκε από τους Γόθους, πιθανότατα χάρη στην ονομαστήρι, στο όνομα που είχε η Αθήνα ακόμα και μεταξύ των βαρβάρων. Ο Αριαϊσμός καταδικάστηκε από την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο της Νίκαιας, όπως προείπαμε, αλλά και από την δεύτερη της Κωνσταντινούπολης. Επειδή οι Οικουμενικές Σύνοδοι επετέλεσαν ένα αποφασιστικό όργανο καθορισμού του επικρατήσαντος δόγματος, ο πίνακας που βλέπετε εδώ πέρα μας δίνει ένα κατάλογο των κυριότερων συνόδων και των κεντρικών αποφασιών τους. Έτσι βλέπουμε η πρώτη σύνοδος της Νίκαιας το 425 οδήγησε στην καταδίκη του Αριαϊσμού, όπως και η επόμενη το 381 επίσης στην καταδίκη του Αριαϊσμού, ενώ στην σύνοδο της Εφέσου το 431 έγινε καταδίκη της αίρεσης του Νεστοριανισμού και ούτω καθεξής. Ιδιαίτερα η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος έχει πρωτεύουσα θέση στη χριστιανική παράδοση και έχει επηρεάσει τη χριστιανική τέχνη. Βλέπουμε στην εικόνα αυτή το Μέγα Κωνσταντίνο να βρίσκεται στη μέση και να περιβάλλεται από τους υψηλά εισταμένους ιεράρχες της Εκκλησίας και να συντάσσουν το πρώτο σύμβολο της πίστεως και να καταδικάζουν φυσικά τον Αριαϊσμό. Επίσης στην επόμενη διαφάνεια βλέπουμε δύο εικόνες που παριστούν το λεγόμενο ράπισμα κατά του Αρίου. Η πρώτη εικόνα είναι βυζαντινής τεχνοτροπίας, ενώ η δεύτερη είναι δυτικότροπη. Βλέπουμε τον Άγιο Νικόλαο να ραπίζει τον Άριο. Στην πραγματικότητα ο Άγιος Νικόλαος έζησε σε άλλη εποχή και δεν ήταν παρόν στην σύνοδο της Νικαίας. Αλλά τέλος πάντων όλα αυτά δείχνουν τον πόση σημασία είχε η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος και το πώς αποτυπώθηκε στην χριστιανική τέχνη η σύνοδος αυτή. Η δεύτερη στη σειρά σημαντική χριστιανική αίρεση είναι ο Νεστοριανισμός, ο οποίος εμφανίστηκε τον 5ο αιώνα. Ιδρυτής της ήταν ο Νεστόριος, πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως από το 428 ως την καθαίρεσή του μετά την Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο της Εφέσου το
4.31. Με την έννοια σημαντική εννοούμε ότι η αίρεση αυτή απέκτησε μεγάλο αριθμό οπαδών, οι οποίοι βρίσκονταν ως επιτοπλίστων στις περιοχές της Μέσης Ανατολής, της Περσίας και της Ινδίας. Ο Νεστόριος άλλωστε ήταν Σύριος, γεννημένος στην Γερμανίκια της Συρίας. Εδώ φαίνεται που είναι η Γερμανίκια. Είναι η περιοχή που ονομάζεται σήμερα Καχραμάν Μαράς της Τουρκίας. Ο νεστοριανισμός προέκυψε κατά τον 5ο αιώνα και είναι αποτέλεσμα του προβληματισμού που προκάλεσε η ενανθρώπιση του θεϊκού λόγου. Όταν οι χριστιανοί θεολόγοι χρησιμοποιούν τον όρο λόγος, στην ουσία αναφέρονται στο υπέρτατο όν, το οποίο φανερώθηκε στους ανθρώπους και κατέστη ο λόγος. Έτσι ο λόγος είναι η θεϊκή υπόσταση που φανερώθηκε στους ανθρώπους. Επομένως ο λόγος είναι το δημιούργημα του Θεού, άρα ο Υιός του Θεού. Η έννοια του θεϊκού λόγου μπορούσε να ταυτιστεί με το Θείο και να θεωρηθεί ως Υιός του Θεού. Η ενσάρκωσή του όμως δημιουργούσε ερωτηματικά και οδήγησε ορισμένους θεολόγους πάνω από όλο στο Νεστόριο να υποστηρίξουν ότι η ανθρώπινη φύση του Ιησού και ο Θείος Λόγος είναι δύο διαφορετικές φύσεις και ότι η Μαρία δεν είναι Θεοτόκος αλλά απλώς Χριστοτόκος. Οι απόψεις αυτές καταδικάστηκαν στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο το 431 στην Έφεσο, όπως είπαμε. Ο Νεστόριος καθαιρέθηκε από πατριάρχης, αλλά βρήκε πολλούς οπαδούς στις ανατολικές επαρχίες της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και σε όλους τους χριστιανούς της Ανατολής μέχρι την Ινδία. Οι οπαδοί του νεστοριανισμού αργότερα ονομάστηκαν Ασσύριοι και επιβιώνουν μέχρι τις μέρες μας. Οι αριθμοί τους όμως έχουν εξαιρετικά μειωθεί λόγω συστηματικών διώξεων από το μουσουλμανικό στοιχείο. Μία από τις πιο εκτεταμένες σφαγές που αναφέρεται και ως γενοκτονία των Ασσυρίων έλαβε χώρα με το κίνημα των Νεοτούρκων κατά τα τελευταία δηλαδή έτη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, την ίδια περίπου εποχή με τη γενοκτονία των Αρμενίων. Εδώ πέρα η φωτογραφία αυτή μας δείχνει Ασσύριους πρόσφυγες οι οποίοι δεν ξέρω κατά πόσο βρήκαν εστία ή εξοντώθηκαν. Η επόμενη χριστιανική αίρεση, η οποία επίσης εμφανίστηκε τον 5ο μετά Χριστό αιώνα, είναι ο μονοφυσιτισμός. Ο μονοφυσιτισμός είναι η τρίτη σημαντική αίρεση του χριστιανισμού και αποτελεί συνέχεια της διαμάχης για τη φύση του Χριστού. Αποδίδεται στον Ευτύχη, χριστιανό αρχιμανδρίτη, γι' αυτό και αποκαλείται πολλές φορές και ευτυχιανισμός. Ο μονοφυσιτισμός βρίσκεται στον αντίποδο του νεστοριανισμού, καθώς υποστηρίζει ότι ο Χριστός διαθέτει μία και μοναδική φύση, τη θεϊκή, η οποία απορρόφησε την ανθρώπινη φύση ως σταγόνα μέλιτος στον ωκεανό. Ο μονοφυσιτισμός απέκτησε πολλούς οπαδούς, ιδιαίτερα στη Μέση Ανατολή, υπέστη όμως πολλές διώξεις από τη Βυζαντινή άρχουσα τάξη. Γι' αυτό όταν ήρθαν οι Άραβες, οι μονοφυσίτες τους υποδέχτηκαν σαν σωτήρες και υιοθέτησαν εύκολα τον μωαμεθανισμό. Ο μονοφυσιτισμός παρουσιάζεται με πολλές παραλλαγές από περιοχή σε περιοχή και υποτίθεται ότι επιβίωσε στη σημερινή εποχή ως το θρήσκευμα των Κοπτών και των Αρμενίων. Εδώ είναι ένας σταυρός των Κοπτών. Ούτε οι μεν ούτε οι δε παραδέχονται ότι είναι μονοφυσίτες. Δηλαδή ούτε οι Κόπτες ούτε οι Αρμένοι παραδέχονται ότι είναι μονοφυσίτες. Παραδείγματος χάριν οι Κόπτες λένε ότι είναι μία φυσίτες. Δηλαδή αναγνωρίζουν μία φύση για τον Χριστό, η οποία υποδιαιρείται στη θεϊκή και την ανθρώπινη φύση, όπου οι δύο φύσεις είναι ενωμένες αναλυότως και
ασυγχύτως, όπως αναφέρεται στις σχετικές γραφές των μη αμφισιτών. Ο μονοφυσιτισμός καταδικάθηκε από την Τέταρτη Οικουμενική Σύνοδο στη Χαλκιδόνα το 451 μετά Χριστόν. Κατά τη σύνοδο αυτή χρησιμοποιήθηκε μία συγκεκριμένη ορολογία για το χαρακτηρισμό του μονοφυσιτισμού. Γι' αυτό η Κοπτική Εκκλησία ονομάζεται προχαλκιδόνια, θέλοντας να τονίσει τη διαφοροποίησή της από τον μονοφυσιτισμό, όπως αυτός κατανομάστηκε κατά την σύνοδο της Χαλκιδόνας. Οι παραπάνω 4 κύριες αιρέσεις του χριστιανισμού έχουν ένα κοινό σημείο και στις 4 το κύριο αίτιο των μεταξύ των διαφορών και των διαφορών τους από την Ορθοδοξία εστιάζεται στον τρόπο με τον οποίο ερμηνεύουν τη φύση του Χριστού. Η Ορθοδοξία έχει υιοθετήσει τη διπλή ανθρώπινη και θεϊκή φύση του Χριστού και τούτο βρίσκεται στη συμφωνία με την Έλληνο-Ρωμαϊκή παράδοση του θεανθρώπου και την νεοπλατωνική θεωρία του τριπτύχου εν νους ψυχή. Στις άλλες κύριες μονοθεϊστικές θρησκείες, δηλαδή στον Ιουδαϊσμό και τον Ισλαμισμό, τα πράγματα είναι πολύ απλά και ευκολοχώνευτα. Ένας είναι ο Θεός και κάνει το θέλημά του γνωστό στους ανθρώπους μέσω των προφητών. Για τον Ισλαμισμό, ο τελευταίος προφήτης είναι ο Μωάμεθ. Όχι ότι δεν υπάρχουν αιρέσεις και στο Ισλάμ. Εκεί όμως το θέμα εδράζεται στη μετάφραση του θεϊκού λόγου και όχι στην ίδια τη φύση του Θεού. Ο σημερινός χριστιανός που είναι αποστασιοποιημένος από τις αιρέσεις, αλλά και από την ένθερμη παρακολούθηση των διδαχών της Ορθοδοξίας, βλέπει τις διαφορές μεταξύ των παραπάνω δογμάτων με σκεπτικισμό και μερικές φορές με μια δόση ηρωνίας. Πολύς χαμός περί όνους σκιάς. Τα πράγματα όμως δεν ήταν έτσι τους πρώτους χριστιανικούς αιώνες. Έχει χυθεί πολύ αίμα, πολλά δάκρυα και πολύς πόνος κατά τη διάρκεια της πορείας της επικράτησης της Ορθοδοξίας. Η επικράτηση ενός δόγματος δυστυχώς συνοδεύεται και από τον αγώνα επικράτησης αντικρουόμενων συμφερόντων. Έχουν διασωθεί πολλές μαρτυρίες από τους πρώτους αιώνες της χρονολογίας μας που περιγράφουν ένα περιβάλλον χριστολογίας όπου κάθε αδαής και απληροφόρητος είχε άποψη για τη φύση του Χριστού και την υποστήριζε με πάθος. Σήμερα δεν υπάρχει ο ίδιος φανατισμός, αλλά η εκλαϊκευμένη χριστολογία συνεχίζεται και δεν θα πάψει να συνεχίζεται. Στην εικόνα αυτή που βλέπουμε σε αυτή τη διαφάνεια, που δεν κατόρθωσα να εντοπίσω την πηγή της, φαίνεται μία ομάδα ατόμων να εισπράττει κάποιο είδους αναγνώριση, αφού προηγουμένως κακοποίησαν με βίαιο τρόπο τα απροστάτευτα θύματά τους. Δυστυχώς, η επικράτηση των ισχυρών συχνά περνάει από την κυδαιμονία του όχλου. Θα περάσουμε τώρα στην αναφορά στην οικονομαχία, η οποία αποτελεί μία μεγάλη πολιτιστική επανάσταση στην ιστορία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Η κατάκτηση από τους Άραβες ολόκληρης της Μέσης Ανατολής και της Βόρειας Αφρικής μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα, από το 636 μέχρι το 648 μετά Χριστόν, ήταν μεγάλο σοκ για το χριστιανικό κόσμο και ιδιαίτερα για τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, που έχασε μια τεράστια έκταση εδαφών και πλούτο παραγωγικών της πηγών. Ας θυμηθούμε ότι η Αίγυπτος ήταν ο σιτοβολώνας της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, πέραν από το γεγονός ότι η Αλεξάνδρεια και η Αντιόχεια ήταν επίσης τα σπουδαιότερα πνευματικά κέντρα του εκχριστιανισμένου Βυζαντίου. Εκτός από το τεράστιο πολιτικό κόστος, το σοκ ήταν μεγάλο και για την πίστη στη χριστιανική θρησκεία. Ο πιστός ήταν βέβαιος ότι είχε την προστασία του αληθινού Θεού.
Όμως η αραβική λέλαπα έφερε μπροστά στα μάτια του μια πραγματικότητα που τον τάρασε, καθώς ορδές απίστων, δηλαδή ανθρώπων που δεν λάτρευαν τον ίδιο Θεό, πέτυχαν περίλαμπρες νίκες κατά του θεϊκού ποιμνίου. Βέβαια, οι αξιωματούχοι της Εκκλησίας είχαν έτοιμη τη δικαιολογία, μεταφέροντας την ευθύνη στο ίδιο το ποιμνίο, το οποίο κατηγόρησαν ως αμαρτωλό και ως αιρετικό. Άλλωστε, οι κατακτηθήσεις από τους Άραβες περιοχές κατοικούνταν στο επιτοπλίστων από μονοφυσίτες, άρα αιρετικούς, άρα πρόβατα απολολότα, σύμφωνα με την Εκκλησία πάντα. Όπως και να έχει το πράγμα, η αλήθεια είναι ότι η αραβική κατάκτηση δημιούργησε μεγάλη κοινωνική και πολιτική αναστάτωση στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία και τούτο οδήγησε σε μια πολιτιστική επανάσταση. Όχι πολιτιστική επανάσταση τύπου Μάο Τσετούγκ, για όσους ξέρουν για αυτήν την πολιτιστική επανάσταση, αλλά μια ανάγκη ανασύνταξης της αυτοκρατορίας. Νομίζω ότι σε αυτά τα πλαίσια μπορούμε να καταλάβουμε καλύτερα το φαινόμενο της οικονομαχίας που συνετάραξε το Βυζάντιο για περισσότερο από έναν αιώνα, από το 726 μέχρι το 843 μετά Χριστόν. Θεωρώ ότι δύο από τους σπουδαιότερες αυτοκράτορες της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας ήταν ο Λέων ο Τρίτος ο Ίσαυρος και ο γιος του Κωνσταντίνος ο Πέμπτος. Οι δύο αυτοί αυτοκράτορες κράτησαν τα ηνία της αυτοκρατορίας με αποφασιστικότητα και σθένος για περίπου 60 χρόνια, από το 717 μέχρι το 775. Ο Κωνσταντίνος μαθήτευσε κοντά στον πατέρα του και οι δυο τους ήταν εξαίρετοι στρατηγοί και πολιτικοί και οι δυο τους κατάφεραν να στεριώσουν την αυτοκρατορία, να την κάνουν να σταθεί στα πόδια της και να ισορροπήσει μέσα σε μια ταραγμένη περίοδο όπου τα πάντα προδίκαζαν τη διάλυσή της. Κατάφεραν να αντιμετωπίσουν την αραβική απειλή, μετέτρεψαν τη σλαβική εξάπλωση σε ένεση δημογραφικής ανανέωσης, αντιμετώπισαν στρατιωτικά και διπλωματικά το αέναο βουλγαρικό ζήτημα, επικαιροποίησαν το αστικό δίκαιο και εξέδωσαν γεωργικούς, ναυτικούς και στρατιωτικούς κώδικες, αλλά πάνω απ' όλα τόλμησαν να τα βάλουν με έναν ισχυρό εσωτερικό αντίπαλο, την ανεξέλεκτη συγκέντρωση εξουσίας στους εκκλησιαστικούς παράγοντες. Η Εκκλησία είχε συγκεντρώσει τεράστιο πλούτο, καθιστώντας σε αυτήν το μεγαλύτερο φεουδάρχη. Πολλοί κάτοικοι της αυτοκρατορίας προσέτρεχαν στο μοναστικό βίο για να αποφύγουν την επιστράτευση. Παρέσυραν μάλιστα και αντίστοιχα μεγάλο αριθμό γυναικών. Πολλά μοναστήρια ήταν μεικτά και γίνονταν άντρα ειδονών και όχι τόποι στερήσεων και λατρείας. Οι εικόνες που στόλιζαν τις εκκλησίες έγιναν αντικείμενα ειδωλολατρικής λατρείας. Ο Λέων και ο Κωνσταντίνος αποφάσισαν να δώσουν τέλος σε αυτή την κατάσταση και να χρησιμοποιήσουν τον πλούτο των μοναστηριών για τις ανάγκες του κράτους. Η αντίδραση ήταν μεγάλη, αλλά βρήκαν και οπαδούς, κυρίως στο στράτευμα. Αφαίρεσαν από τον Πάπα την εκκλησιαστική διοίκηση της Ηλυρίας, της Καλαβρίας και της Σικελίας. Υποχρέωσαν καλόγυρους και καλόγριες να πετάξουν τα ράσα και τους έβαλαν να παντρευτούν μεταξύ τους. Μετέτρεψαν μοναστήρια σε στρατώνες. Μερικές φορές έφτασαν και σε ακρότητες, όπως όταν διαπόμπευσαν τον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως. Με άλλα λόγια, ξεκίνησαν μια μακρά εποχή από το 726 έως το 843 μετά Χριστόν, που είναι γνωστή ως οικονομαχία. Στο τέλος επεκράτησαν οι αντίπαλοι τους. Όμως μέχρι τότε πολλά πράγματα άλλαξαν και η ίδια η Εκκλησία βγήκε ανανεωμένη και πιο στέρεα από αυτή την πορεία. Οι βιογράφοι των δύο αυτών αυτοκρατόρων τους έψαλαν προσβλητικά επίθετα. Παραδείγματος χάρη τον Κωνσταντίνο τον απεκάλεσαν κοπρόνιμο. Η 7η Οικουμενική Σύνοδος κατεδίκασε την οικονομαχία, αλλά συγχρόνως κατέστρεψε και όλες τις οικονομαχικές πηγές. Γι' αυτό δεν υπάρχουν άμεσες πληροφορίες για το θεωρητικό υπόβαθρο της οικονομαχίας. Ορισμένοι ιστορικοί θεωρούν
ότι τα οικονομικά, πολιτικά και κοινωνικά κίνητρα είναι δευτερογενή και θεωρούν ως πρωτογενή το θρησκευτικό παράγοντα. Η άποψη αυτή αφήνει όμως αρκετά ερωτηματικά. Πώς ήταν δυνατόν ένας εξαίρετος πολιτικός και στρατηλάτης να προκαλέσει τέτοια αναστάτωση στην αυτοκρατορία, κινούμενος από προσωπικές θρησκευτικές του απόψεις. Οι κάτοικοι της Δυτικής Μικράς Ασίας, της ελληνικής και της Ιταλικής Χερσονήσου, με αμυγός ελληνορωμαϊκό υπόβαθρο, είχαν μια πιο ανθρωπόμορφη αντίληψη του Θείου και ήταν εικονολάτρες. Οι κάτοικοι των ανατολικών επαρχιών είχαν περισσότερο αφηρημένη και άειλη αντίληψη του Θείου και ως εκ τούτου υιοθετούσαν ευκολότερα την εικονομαχική αντίληψη. Ο Λέων ο Τρίτος ήταν βέβαια Σύριος και όπως τον κατηγορούν οι αντίπαλοι του ήταν Ιουδεόφρον και Σαρακινόφρον, πιθανότατα με μονοφυσιτικές τάσεις. Τούτο όμως δεν σημαίνει ότι θα έφερνε τα πάνω κάτω χωρίς πολιτικά και οικονομικά κίνητα. Όπως και να είναι, η ιστορία είναι αμήλικτη, αρκεί η ανάγνωση να γίνεται από την όρθια πλευρά. Έχει υποθεί ότι η οικονομαχία οφείλεται στην εξάπλωση και επιρροή της θρησκείας του Μωάμεθ, που ως γνωστόν απαγορεύει την αναπαράσταση ανθρώπων και ζώων. Μπορεί και να είναι αλήθεια μέχρι έναν βαθμό. Βεβαίως κάθε κίνημα δεν είναι άσχετο με τα ρεύματα της εποχής του. Πιστεύω ότι εκείνο που πρέπει να κρατήσουμε στην προκειμένη περίπτωση είναι το αποτέλεσμα και κυρίως το γεγονός ότι το Βυζάντιο σήκωσε εξ ολοκλήρου στις πλάτες του την εξέλιξη της χριστιανικής λατρείας και παρέδωσε στο δυτικό κόσμο και μέσω αυτού σε όλη την ανθρωπότητα τη δυναμική σχέση ανάμεσα στην ανθρώπινη ύπαρξη και το θείο. Μια σχέση αρχαιολογική και αιώνια. Ο δυτικός κόσμος χρειάστηκε να περάσουν πολλοί αιώνες πριν κάνει τη δική του εικονοκλαστική επανάσταση. Εννοώ το λουθυρανισμό και τον καλβινισμό. Και όλοι μαζί οι χριστιανοί του κόσμου μπορούμε σήμερα να επερώμαστε ότι ακολουθούμε μία θρησκεία που δεν θάβει το πνεύμα και δεν έχει τη δύναμη να ξεπεράσει το πνεύμα. Η οικονομαχία περατώθηκε το 843 μετά Χριστόν. Μετά το θάνατο του αυτοκράτορα Θεόφιλου, η γυναίκα του Θεοδόρα, ενεργούσα ως συμβασιλεύς του ανήλικου γιου της Μιχαήλ του Τρίτου, έδωσε οριστικό τέλος στην οικονομαχία, αναστηλώνοντας οριστικά και αμετάκλητα τις εικόνες. Η περίοδος της οικονομαχίας ανεστάτωσε την αυτοκρατορία. Αλλά η βυζαντινή κοινωνία, ο βυζαντινός πολιτισμός και η ίδια η Εκκλησία εξήλθαν πολιτιστικά και δογματικά ισχυρότεροι από αυτή την κρίση που όπως προείπαμε έφερε πολιτιστική ωριμότητα και άνθηση πολλούς αιώνες πριν τη δυτική αναγέννηση. Δεν είναι τελικά τυχαία η άνθηση των γραμμάτων και των σπουδών που ακολούθησε. Τον 9ο αιώνα, άλλωστε, έγινε ο εξχριστιανισμός των Σλάβων και μεγάλη πολιτιστική διείσδυση του Βυζαντίου στον αραβικό κόσμο. Η επικράτηση της Ορθοδοξίας οδήγησε και σε πύκνωση του δικτύου της εκκλησιαστικής οργάνωσης, ιδιαίτερα στην ελληνική Χερσόνησο, και αυτό είχε ευεργετικά αποτελέσματα στον εκχριστιανισμό και στην αφομοίωση των Σλάβων που εγκαταστάθηκαν εκεί. Η επικράτηση της Ορθοδοξίας ήταν ούτως ή άλλως θρίαμβος του ελληνισμού έναντι των ανατολικών θρησκειών. Τέλος, η επικράτηση της Ορθοδοξίας έφερε την ηρεμία στην αυτοκρατορία και οδήγησε στη θρησκευτική και εν τέλει πολιτιστική ομοιογένεια της βυζαντινής επικράτειας. Η δογματική πάλη των προηγούμενων αιώνων είχε φέρει οπισθοδρόμηση στην καλλιέργεια των γραμμάτων και των τεχνών. Επίσης, μετά την εξάπλωση των Αράβων, χάθηκαν τα σπουδαιότερα πνευματικά κέντρα του Βυζαντίου, η Αντιόχεια και η Αλεξάνδρεια. Έτσι, η περίοδος από τον Ιουστινιανό ως το Λέοντα τον Τρίτο μπορεί να θεωρηθεί ως εποχή σκότους για το Βυζάντιο.
η οποία τελείωσε με την αναγέννηση των Ισάβων. Μπορεί η περίοδος της οικονομαχίας να μην άφησε γραπτά έργα τέχνης. Αυτό όμως εξηγείται. Όπως είπαμε, η 7η Οικουμενική Σύνοδος έβγαλε απόφαση καταστροφής των οικονομαχικών έργων. Επίσης, κάθε μεταρρύθμιση χρειάζεται χρόνο για να φανερώσει τα αποτελέσματά της. Γι' αυτό και στην περίπτωση της οικονομαχίας τα θετικά αποτελέσματα εμφανίστηκαν στο τέλος της. Η Ορθοδοξία από την άλλη μεριά βγήκε επίσης κερδισμένη από την οικονομαχία. Η Ορθοδοξία ανεζήτησε θεωρητική βάση για να στηρίξει τις απόψεις της και την βάση αυτή στην ελληνική κλασική φιλοσοφία. Η παραπάνω εποχή ανέδειξε δύο μεγάλους εικονολάτρες λογίους, τον Ιωάννη Δαμασκηνό και τον Θεόδωρο Στοδίτη, και ολοκληρώθηκε με το έργο του Φωτίου. Το έργο του Φωτίου έχει ιδιαίτερη αξία γιατί ο Φώτιος δεν ήταν απλά ένας ιεράρχης, είχε πολύ μεγάλη μόρφωση και τον έκανε να ξεχωρίζει από άλλους εκκλησιαστικούς παραγόντες της εποχής του. Ήταν επίσης εξαιρετικός διπλωμάτης και είχε αποφασιστικότητα και στόχους. Την περίοδο αυτή επίσης ιδρύθηκε η σχολή της Μαγνάβρας, στέλεχος της οποίας ήταν ο Λέων ο Φιλόσοφος, που αναζωογόνησε τον ενδιαφέρον για τις επιστήμες. Όπως λέει ο ιστορικός του 11ου αιώνα Γεώργιος Κεντρινός, «ανιβάσκην ήρξαντο επιστήμε», που είχαν παραμεληθεί των κρατούντων αγρικία και αμαθία. Δηλαδή άρχισαν να αναπτύσσονται οι επιστήμες που είχαν παραμεληθεί εξαιτίας της χωριατιάς και της αμάθειας των κρατούντων. Τέλος, αξίζει να γίνει αφορά στην μοναδική γυναίκα που συγκαταλέγεται μεταξύ των λογίων της εποχής αυτής, δηλαδή την Κασιανή ή Κασία, ποιήτρια υμνογράφου, στην οποία αποδίδεται ο περίφημος ύμνος της Μεγάλης Τρίτης, το τροπάριο της Κασιανής. Όσον αφορά την αποτυχία της να γίνει γυναίκα του Θεόφιλου και αυτοκράτηρα, δεν υπάρχουν ιστορικά στοιχεία και ίσως πρόκειται για μύθο. Θα αναφερθούμε τώρα εν συντομία στο σχίσμα μεταξύ της Ανατολικής και της Δυτικής Εκκλησίας. Η Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, μετά από επανειλημμένες βαρβαρικές επιθέσεις, υπέκυψε στους Γόθους το 410 μετά Χριστόν, όταν η Ρώμη κατακτήθηκε από τον Αλάρικο. Μετά από την ημερομηνία αυτή, που ήταν η ημερομηνία ορόσημο, και μέχρι το 19ο αιώνα, οπότε επήλθε η Ιταλική ενοποίηση, η Ιταλική Χερσόνησος παρέμεινε διαιρεμένη σε μικρά κρατήδια. Η Σικελία και η Νότια Ιταλία ήταν βυζαντινή επαρχία. Μέχρι την κατάκτηση πρώτα από τους Σαρακινούς της Σικελίας το 827 και μετά τις Σικελίες και της Νότιας Ιταλίας από τους Νορμανδούς τον 11ο αιώνα. Η Βόρεια Ιταλία κατακτήθηκε από γερμανικά φύλλα, ενώ το κέντρο της Ιταλίας πέρασε σε μια ιδιόμορφη κατάσταση, όπου η μόνη εξουσία προερχόταν την Εκκλησία και τον Πάπα της Ρώμης. Έτσι δημιουργήθηκε το λεγόμενο παπικό κράτος, το οποίο ανοίγαγε το θρησκευτικό ηγέτη της Ρώμης σε πολιτικό ηγέτη. Ο Πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως ουδέποτε έγινε πολιτικός ηγέτης. Πάντα πάνω από τον Πατριάρχη υπήρχε ο Αυτοκράτορας. Στην Ιταλική Χερσόνησο όμως τα πράγματα, και γενικότερα στη Δύση, τα πράγματα εξελίχθηκαν διαφορετικά. Η αδιαμφισβήτητη εξουσία του Πάπα και η επιτυχημένη διπλωματία της Ρώμης διατήρησε την παπική εξουσία διαμέσου των αιώνων. Στα πλαίσια αυτά ήρθε σε σύγκρουση με την Κωνσταντινούπολη και παρόλο ότι η σύγκρουση αυτή πήρε τη μορφή δογματικής διένεξης, στην ουσία δεν ήταν τίποτα περισσότερο από σύγκρουση αντικρουόμενων συμφερόντων. Το Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως και η Παπική Εκκλησία έφτασαν συχνά στα όρια του σχίσματος, το οποίο τελικά επισημοποιήθηκε το 1054 μετά Χριστόν. Υποτίθεται
ότι η δογματική διαφορά μεταξύ Ρώμης και Ανατολικής Ορθόδοξης Εκκλησίας είναι το περίφημο φιλιόκβε, που σημαίνει και εκ του Ιού. Ότι δηλαδή το σύμβολο της πίστεως των Ορθοδόξων λέει ότι το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται εκ του Πατρός, ενώ το αντίστοιχο των Ρωμαιοκαθολικών λέει ότι εκπορεύεται εκ του Πατρός και εκ του Ιού. Η προσθήκη αυτή των Ρωμαιοκαθολικών ξεκίνησε από την Ισπανία, όπου είχαν εγκατασταθεί πολλοί αριανοί Γόθοι που δεν παραδέχονταν την ισοδύναμη θεότητα του Ιού με αυτή του Πατρός, όπως προείπαμε. Έτσι, η Εκκλησία της Ισπανίας, για να εξαλείψει κάθε αιρετικό σκύρτημα των οπαδών της, θέλησε να επιβάλλει το φιλιόκβε, το οποίο μετά υιοθέτησε ολόκληρη η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία. Το φιλιόκβε δεν είναι κανένα δογματικό τερατούργημα. Πλην όμως η Ρώμη όφιλε να το προωθήσει με τη διαδικασία των Οικουμενικών Συνόδων και όχι με το έτσι θέλω. Έτσι κατέληξε αυτό το φιλιόκβε, που για τον αποστασιοποιημένο χριστιανό είναι διένεξη άνευ αντικειμένου, να γίνει το σύμβολο της διαμάχης μεταξύ των δύο μεγάλων χριστιανικών εκκλησιών. Από τότε όμως και ύστερα η ξεχωριστή πορεία των δύο εκκλησιών οδήγησε σε σημαντικές διαφορές ως προς το τελετουργικό, την εικονογραφία και εν τέλει την αισθητική αλλά και το πνευματικό περιεχόμενο της διδασκαλίας της κάθε μιας. Η Ορθόδοξη Εκκλησία χαρακτηρίζεται από μεγαλύτερη πνευματικότητα και από την αναζήτηση της εσωτερικής γαλήνης, ενώ στη Δυτική Εκκλησία επικρατεί περισσότερο η έννοια της πειθαρχίας στους κανόνες. Η επίσημη διακήρυξη του σχίσματος έγινε με την αποστολή 3 εκπροσώπων του Πάπα Λέοντος του Ένατος στην Κωνσταντινούπολη, τον βλέπουμε εδώ πέρα, οι οποίοι απέθεσαν στην Ιερά Τράπεζα της Αγίας Σοφιάς ένα ανάθεμα της Ρώμης κατά του Πατριάρχη, του τότε Πατριάρχη Κωνσταντινούπολης, Μιχαήλ Κυρουλάριου. Ακολούθησε σύνοδος και ανάγνωση αναθέματος κατά των εκπροσώπων του Πάπα και έτσι επισημοποιήθηκε μια κρίση που σοβούσε επί 2 αιώνες από την εποχή του Φωτίου Πατριάρχη Κωνσταντινούπολης από τον 9ο αιώνα. μεταξύ των 858-867 μετά καθαρέθηκε και επανεξελέγει πατριάρχης από το 877 έως το 886. Σε συντομία πάλι να περάσουμε από μία άλλη μεγάλη φάση της πορείας του χριστιανισμού, την προτεσταντική μεταρρύθμιση, την αντίδραση της Ρώμης και συγχρόνως την Ιερά Εξέταση η οποία επικράτησε στη Δυτική Ευρώπη. Για να συμπληρωθεί η ανάγνωση της πορείας του χριστιανισμού θα γίνει μία πολύ σύντομη αναφορά στη μεταρρύθμιση, τον Λουθυρανισμό και τον Καλβινισμό. Αν και για το θέμα αυτό μπορούν να γίνουν όχι μια αλλά δεκάδες διαλέξεις. Το 16ο αιώνα η Δυτική Ευρώπη βρισκόταν σε μια δυναμική πορεία προς τα εμπρός. Η αναγέννηση που ξεκίνησε στην Ιταλία και απλώθηκε στη Δυτική Ευρώπη, η ανακάλυψη του νέου κόσμου και οι μεγάλες ναυτικές εξορμήσεις προς τις μελλοντικές αποικίες έδωσαν όθηση στο εμπόριο. Έφεραν πλούτο και δημιούργησαν σιγά σιγά μια καινούρια τάξη, την τάξη των αστών, που διεκδίκησε τα δικαιώματά της και στο τέλος επιβλήθηκε. Η τάξη αυτή των αστών ήρθε αντιμέτωπη με την Παπική Εκκλησία, η οποία το 16ο αιώνα αποτελούσε το σπουδαιότερο στήριγμα όλων των αντιδραστικών δυνάμεων της Ευρώπης. Είτε αυτές ήταν δυναστικοί οίκοι, είτε εκκλησιαστικοί παράγοντες. Είναι γνωστά άλλωστε τα συγχωροχάρτια που πουλούσε ο Πάπας έναντι αδρής αμοιβής. Συγχρόνως, ο αγροτικός κόσμος της Δυτικής Ευρώπης
που τότε συνιστούσε το μεγαλύτερο ποσοστό του πληθυσμού, ήταν σε κατάσταση αθλιότητας και ουσιαστικής δουλείας. Πάνω σε αυτά ήταν και οι συγκρούσεις μεταξύ των δυναστικών οίκων, που οδήγησαν σε αιματηρούς και εξαλειτικούς πολέμους, όπως ο λεγόμενος εκατονταετής πόλεμος μεταξύ Αγγλίας και Γαλλίας από το 1337 ως το 1453. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο που το 16ο αιώνα εκδηλώθηκαν αντιδράσεις που έλαβαν μεγάλη έκταση και οδήγησαν στη θρησκευτική μεταρρύθμιση και την εμφάνιση του προτεσταντισμού, των διαμαρτυρουμένων δηλαδή. Πατέρας της μεταρρύθμισης είναι ο Γερμανός Μαρτίνος Λούθυρος και στη συνέχεια ο Γάλλο-Ελβετός Ιωάννης Καλβίνος. Οι διαμαρτυρόμενοι δημιούργησαν διάφορα κινήματα σε διαφορετικές χώρες. Όλοι όμως κήρυξαν την επάνωδο στις ρίζες του χριστιανισμού, την υποβάθμιση του τελετουργικού της Εκκλησίας, τη λιτότητα της λατρείας και εν γέννη τη μετατροπή της πομπόδους τελετής σε λιτή διδασκαλία της πίστης. Χωρίς οι διαμαρτυρόμενοι να είναι εικονοκλάστες με τη βυζαντινή έννοια, εντούτοις αποφεύγουν την ανθρωπόμορφη παράσταση του Θείου, δημιουργώντας μία λατρεία που είναι περισσότερο αυστηρή στους κανόνες και λιγότερο επιρρεπής στην εκκλησιαστική τελετουργία. Θα μπορούσαμε να συγκρίνουμε τους διαμαρτυρόμενους με τους γνωστικούς, που έδιναν περισσότερη σημασία στην ατομική ευθύνη, αμφισβητώντας έτσι την εκκλησιαστική ιεραρχία. Πράγμα που για την Καθολική Εκκλησία συνιστά αθεράπευτο αμάρτημα, επομένως καταδικαστέο. Η μεταρρύθμιση για τη Δυτική Ευρώπη αντιστοιχεί στην οικονομαχία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, που όμως στη Δυτική Ευρώπη ήρθε 8 αιώνες αργότερα. Η Ρώμη αντέδρασε στην αμφισβήτηση αυτής της κυριαρχίας της με ποικίλους τρόπους, είτε με τον προσετερισμό και τη δυναμική αντίδραση ορισμένων μοναρχών, είτε με την Ιερά Εξέταση. Η Ιερά Εξέταση βέβαια προηγήθηκε της αντίδρασης στη μεταρρύθμιση και είναι κυρίως η προσπάθεια παρεμπόδισης των επιστημονικών ανακαλύψεων που έθεταν σε αμφισβήτηση την ελαίου Θεού γνώση. Από την άλλη, ο προσετερισμός μοναρχών οδήγησε σε αιματηρές συγκρούσεις μεταξύ καθολικών και διαμαρτυρουμένων, όπως παραδείγματος χάρη τη νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου. Η νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου είναι η σφαγή των Γάλλων προτεσταντών, των λεγόμενων Ουγενότων, από τους καθολικούς στο Παρίσι τον Αύγουστο του 1572, η μέρα του Αγίου Βαρθολομαίου. Δεν θέλω να επεκταθούμε εδώ σε λεπτομέρειες, καθώς το θέμα αυτό είναι περίπλοκο και εξαιρετικά εκτεταμένο. Πλην όμως η πορεία της μεταρρύθμισης συνοδεύτηκε από αιματηρές συγκρούσεις, παραδείγματος χάρη το λεγόμενο Τριακονταετή πόλεμο από το 1618 έως το 1648, που τελικά περιόρισε τον προτεσταντισμό στις χώρες της βορειοδυτικής Ευρώπης και στην Αγγλία. Ο διαφωτισμός είναι συνέχεια της αναγέννησης και της θρησκευτικής μεταρρύθμισης και αποτελεί ιδεολογικό και φιλοσοφικό κίνημα του 17ου και του 18ου αιώνα που κηρύσσει την πνευματική και την πολιτική απελευθέρωση του ατόμου και την απεξάρτηση από την αυθεντία της Εκκλησίας. Ο διαφωτισμός ξεκίνησε στην Αγγλία με έργα του Φράνσις Μπέικον και του Τζον Λοκ και ολοκληρώθηκε με το έργο του Εμμανουήλ Καντ, Γερμανού φιλοσόφου που γεννήθηκε, έζησε και δεν μετακινήθηκε ποτέ από την Κένιγκσβέργη, τώρα Καλίνιγκραντ, το ρωσικό θύλακα στη Βαλτική. Η Κένιγκσβέργη ήταν επαρχία της Πρωσίας μέχρι το 1945, οπότε κατελήφθη από τους Ρώσους, εκενώθηκε από τους Γερμανούς και στη συνέχεια εξσλαβίστηκε και μετετράπη σε ρωσικό θύλακα. Όπως φαίνεται και στο χάρτη, δεν επικοινωνεί, εδώ είναι ο χάρτης, δεν επικοινωνεί εδαφικά με τη Ρωσία.
Δεν θα επεκταθούμε στον διαφωτισμό. Και για το θέμα αυτό θα χρειάζονταν πολλές διαλέξεις. Όμως είναι η τελευταία φάση της πορείας προς ένα σύγχρονο χριστιανισμό που δεν είναι κυρίαρχος, αλλά είναι αυτόνομος και παραμένει η ισχυρότερη ιδεολογία στο δυτικό κόσμο. Συμπεράσματα. Παρακολουθήσαμε εν συντομία την τραγική και συγχρόνως συναρπαστική δυσχελιετή πορεία του χριστιανισμού. Ξεκίνησε σαν ένα σύνολο από διάσπαρτες σέκτες. Έγινε επίσημη θρησκεία της μεγαλύτερης και ισχυρότερης αυτοκρατορίας του κόσμου. Πάλεψε να αποκτήσει μόνιμη ιδεολογία. Έγινε εργαλείο στα χέρια ισχυρών. Μεταρρυθμίστηκε και εξυγχρονίστηκε μέσα από επίπονες διαργασίες και σήμερα είναι μια όριμη ιδεολογία, αυτόνομη και ισχυρή. Για το σημερινό πολίτη του δυτικού κόσμου, ο χριστιανισμός έγινε επιτέλους αίρεση, δηλαδή επιλογή. Όπως κάθε φορά, σε αυτές τις διαλέξεις θα ήθελα να κάνω μια μικρή αναφορά σε βιβλιογραφία που σχετίζεται με την διάλεξη. Το πρώτο βιβλίο είναι στα γαλλικά, δεν νομίζω ότι υπάρχει μετάφραση στα ελληνικά. Ο Ζαν Ντορές είναι ο αρχαιολόγος ιστορικός ο οποίος ερεύνησε τα γραπτά των γνωστικών, αυτά που βρέθηκαν δηλαδή στο Κοινοβόσκιο που ανέφερα στην αρχή της διάλεξης, και έχει γράψει ένα βιβλίο για τα γραπτά αυτά. Ένα ενδιαφέρον βιβλίο είναι στα ελληνικά το βιβλίο του Χέρμαν, γνώσεις, το βιβλίο των απόκριφων Ευαγγελίων. Στο δικό μου βιβλίο που έχω αναφέρει σε προηγούμενη διάλεξη, που το ονομάζω Μικρή Ιστορία της Ελλάδος και μπορεί να το βρει κανείς μέσω του Bookstation, γίνεται σημαντική αναφορά στην πορεία των αιρέσεων. Ενδιαφέρον έχει ένα βιβλίο από μία Αγγλίδα δημοσιογράφο, την Κάθριν Νίξη. Ο τίτλος είναι Heretic και αναφέρεται με αρκετά καυστικό τρόπο στην πορεία των αιρέσεων και την πορεία του χριστιανισμού μέχρι την αποκατάσταση της Ορθοδοξίας. Η Κάθριν Νίξη είναι κόρη ενός ζευγαριού, το οποίο ήταν και οι δύο μοναχοί. Μετά αποποιήθηκαν το μοναχικό βίο για να δημιουργήσουν οικογένεια, έκαναν 2 παιδιά και ξανά έγιναν πάλι μοναχοί. Ενδιαφέρον, γι' αυτό και έχει σημασία ότι η συγκεκριμένη συγγραφέας που ήρθε από μια οικογένεια με ασυνήθιστες καταβολές. Βεβαίως όλα αυτά μπορεί να τα μελετήσει κανείς, αυτά και πολλά άλλα, στην ιστορία του ελληνικού έθνους της εκδοτικής Αθηνών. Υπάρχουν πολλοί τόμοι. Ο τόμος που αναφέρεται στην πρώτο βυζαντινή περίοδο μας δίνει και αρκετές πληροφορίες για την πορεία του χριστιανισμού και της αιρέσης. Τέλος, θα ήθελα να κάνω μια αναφορά στο ποια θα είναι η επόμενη διάλεξη. Η επόμενη διάλεξη θα αναφερθεί στην μια σύντομη ιστορία της Περσίας, από την αρχαία Περσία μέχρι το σημερινό Ιράν. Νομίζω ότι θα είναι μια διάλεξη με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για την Περσία, με την οποία η Ελλάδα έχει διαχρονικές σχέσεις, συγκρούσεων και πολιτιστικών ανταλλαγών. Οι Έλληνες γνωρίζουν πάρα πολύ λίγα πράγματα. Μία και μοναδική διάλεξη δεν μπορεί να καλύψει την ιστορία αυτού του
αρχαίου ιστορικού λαού. Πλην όμως από το μη ξέρει κανείς τίποτα, καλό θα είναι να παρακολουθήσει αυτή τη διάλεξη. Σας ευχαριστώ θερμά για την προσοχή σας.